Are you ready? Follow us. Are you ready? Follow us. Καλησπέρα αγαπητοί τηλεθεατές. Σήμερα γιορτάζουμε τις γυναίκες με σεβασμό και πολύ αγάπη. Και σας έχουμε τραγούδι, έκπληξη. Πριν περάσουμε όμως αυτό το κομμάτι, να πούμε για το Ήριδα, όπου βρίσκεται Καραϊσκάκη 3 στο Χαϊδάρι, αίθουσα δεξιώσεων, όπως και για τα υπέροχα έπιπλα τούντας ελληνικής κατασκευής, τα οποία τα έχουμε εδώ στο στούντιο και μας ομορφαίνουν το χώρο μας. Και να πούμε ότι βρίσκεται το κατάστημα Πλατεία Τσαλδάρη 55-57 στη Νίκαια. Εγώ όμως σας έχω κοντά μου την Αναστασία Γιούσεφ με το μέλι να μας μελώσει. Το θέλει και η μέρα μας, γιατί αγαπάμε τις γυναίκες. Καλησπέρα! Καλησπέρα. Θέλουμε μέλι. Ήρθα να φέρω το μέλι. Το καινούριο μου τραγούδι. Πάμε, αστεράκια μου. Σαν τη μέλισσα γυρνάζω, κι από μέλι δεν θα φάσω, εμένα θα παρακαλάσω. Σαν τη μέλισσα γυρνάζω, όμως την πλέτα φλεκτουράζω, μια αλτίνια σκαμπεταδά, θα στήμψε sorry pardon, όμως την πλέτα φλεκτουρά. Ψέματα, ήτανε όλα ψέματα, άλλη τα είχες θέματα. Δεν θέλω εγώ μπερδέματα. Έπαθα και μάθα, τέρμα ως εδώ. Μέσα απ' τις τάχτες μου θα ξαναγεννηθώ. Σ' άλλες μηνύματα μες στο κινητό. Who do you think you are, baby? Κουμά το κάνω εγώ. Τίκα τάκα τάκ τάκ, τίκα τάκα τάκ τάκ, τίκα τάκα τάκ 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 τάκ, τίκα τάκα τάκ τάκ, τίκα τάκα τάκ τάκ, τίκα τάκα τάκ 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 τάκ. Σαν τη μέλισσα γυρνάζω, κι από μέλι δεν θα φάσω, εμένα θα παρακαλάσω. Σαν τη μέλισσα γυρνάζω, όμως την πλέτα φλεκτουράζω, μια αλτίνια σκαμπεταδά, θα στήμψε sorry pardon. Ευχαριστώ. Αναστασία, μου φέρνεις την απόλυτη χαρά. Αγάπη μου, συγχαρητήρια θέλω να πω για την εκπομπή σου. Είναι εκπληκτική, πάρα πολύ ωραίο στούντιο. Καλά, έβλεπα και εδώ πίσω το τραγούδι που έχεις βάλει, μεγάλες οθόνες. Εξελίσσεσαι, είναι υπέροχο. Συγχαρητήρια. Με τα χρόνια εξελισσόμαστε. Τελικά ναι. Ναι. Θέλω να σου πω και για σένα και να μάθουμε 2-3 πράγματα, γιατί βλέπουμε ότι και εσύ έχεις ανέβει στα social media πάρα πολύ. Ναι. Σε βλέπουμε σε βιντεάκια, σε ρόλους, κάτι που δεν έχεις ξανακάνει πριν. Ναι. Δοκιμάζω και την υποκριτική μου ικανότητα εκτός από το τραγούδι. Να πω και 2 πράγματα για το τελευταίο μου τραγούδι. Είναι ελληνοαλβανικό, επειδή ακούσατε και κάποια ξένα λόγια. Είναι με μια καλλιτέχνηδα από Αλβανία που μένει στην Αμερική. Κάναμε λοιπόν αυτό το ντουέτο και μιας και είναι η μέρα της γυναίκας, θέλω να σου πω ότι ένα βαθύτερο νόημα που έχει, αν το ακούσεις καλύτερα, μιλάει στην ουσία για τις γυναίκες, ότι δεν πρέπει το μέλι, καταλαβαίνεις τι εννοώ, να το δίνουμε εύκολα, για να το εκτιμάνε. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι η σημασία του τραγουδιού, όμως το βίντεο κλιπ, όπως είδες, έχει πολύ μέσα... προσεγμένο. Ναι, έχει ελικόπτερα, πισίνες. Εγώ είμαι ο αρχηγός της μαφίας που έχω το μέλι, η άλλη κοπέλα έχει τα χρήματα, γίνεται η ανταλλαγή. Έχει κόνσεπτ. Έχει κόνσεπτ και αυτό το κόνσεπτ το βρήκα εγώ, οπότε
και σκηνοθέτης. Δεν ξέρω τι άλλο θα κάνω στη ζωή μου, πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι τα έχεις κάνει όλα και τώρα σε ζητάνε και πάρα πολύ για το τραγούδι. Τι έχει γίνει? Ναι, η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο καιρό και από μόνη μου το έχω γυρίσει. Και λέω από μόνη μου, όσοι με ζητάνε για event, λέω παιδιά τώρα πια τραγουδάω. Οπότε το συνδυάζω τραγούδι με χορό. Νομίζω είναι η στιγμή, κάποια στιγμή σιγά σιγά να το γυρίσω και να το κάνω performing. Μαζί το τραγούδι με το χορό, έχω βγάλει ήδη αρκετά τραγούδια. Το χορό το έχω κάνει, το ξέρω πάρα πολύ καλά, σκηνική παρουσία το έχω εξαντλήσει. Οπότε θέλω να τελειοποιήσω αυτό. Γι' αυτό από μόνη μου τους λέω αυτό κάνω, παιδιά πια. Θέλετε? Αυτό. Έχεις κάτι στα σκαριά πριν σε αποχωριστούμε? Κοίτα, ετοιμάζω κάτι που δεν πάει το μυαλό κανενός, που δεν είμαι έτοιμη ακόμα να το μοιραστώ. Είναι κάτι τελείως διαφορετικό, δεν είναι τόσο καλλιτεχνικό. Το ετοιμάζω για μένα πιο πολύ και είναι κάτι πολύ όμορφο, το οποίο θα μοιραστώ με τον κόσμο όταν θα είναι πιο μετά. Πιο μετά, ναι. Πιο αργότερα. Λοιπόν, εμείς γίναμε Zoom. Zoom, οι μελισσούλες. Και πάμε να συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα που σε είδα. Συγχαρητήρια και πάλι για την εκπομπή σας. Την αγάπη μου και την αγάπη σε όλα τα αστεράκια. Να δίνετε την αγάπη σας στην Άρια, στην όμορφη εκπομπή της. Και Αναστασία, έτσι. Και φυσικά σε μένα ένα follow, ένα like, τα πάντα όλα. Σας αγαπώ, αστεράκια μου. Μουά. Bye. Και πάμε να περάσουμε στο επόμενο μας θέμα με την καλεσμένη μας εδώ. Αλλά πριν περάσουμε να κάνουμε μία αναφορά στο Coffee Shots and Sweets που βρίσκεται Πάρνηθος 175 Αχαρνές και το άλλο κατάστημα το οποίο βρίσκεται Φιλαδέλφειας 30 Αχαρνές. Έχουν υπέροχο καφέ και ειλικρινά θα έρθουμε και από κοντά να πιούμε, γιατί και την προηγούμενη φορά μας άρεσε. Έχω κοντά μου την Βαρβάρα Ηλιοπούλου, κοινωνική επιστήμονας, όπου θα μιλήσουμε για το εργασιακό άγχος και το στρες. Και να πούμε και χρόνια πολλά, γιατί γιορτάζουμε τις γυναίκες. Πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Άρια. Να πούμε χρόνια πολλά για τη σημερινή μέρα σε όλες τις γυναίκες. Και θα έλεγα καλύτερα να τις αγαπάμε και να τις σεβόμαστε. Όσο πιο πολύ τις αγαπάμε και τις σεβόμαστε, τόσο πολύ μπορούμε να παίρνουμε και τη δική τους την ενέργεια. Πάμε τώρα στο δικό μας το θέμα, που είναι το εργασιακό άγχος και είναι ένα ζήτημα πολυπίκυλο και πολυπαραγοντικό, θα λέγαμε. Συμβαίνει σε όλους τους χώρους εργασίας και ξέρουμε ότι πολλοί άνθρωποι πλήττονται από το εργασιακό άγχος. Είναι αυτό το άγχος, αυτή η πίεση, αυτό το στρες που αισθάνονται στην καθημερινότητά τους και ιδιαίτερα στο χώρο της εργασίας τους. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που συμβάλλουν στο να δημιουργείται σε ένα άτομο το συγκεκριμένο συναίσθημα. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι σίγουρα δεν είναι μια προσωπική αδυναμία που κουβαλάει ο καθένας και τη φέρνει από τον οικογενειακό του χώρο. Γιατί πολλές φορές όταν είμαστε στον χώρο της εργασίας θέλουν να μας πούνε ότι αυτό δεν συμβαίνει εδώ, σε αυτό το χώρο, απλά έχεις μια αδυναμία προσωπική και την κουβαλάς εδώ, οπότε αισθάνεσαι και εδώ αυτό το συγκεκριμένο που αισθάνεσαι. Πρέπει να αναφέρουμε ότι όταν στον χώρο της εργασίας δεν υπάρχουν καλές διαπροσωπικές σχέσεις μεταξύ των υφισταμένων, ακόμα και περισσότερο μεταξύ των υφισταμένων και της διοίκησης, εκεί δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα. Εκεί δηλαδή μπορεί ένα άτομο να το αισθανθεί τόσο έντονα που να του εμφανίσει ψυχοσωματικά, διάφορες ψυχοσωματικές παθήσεις. Γιατί δεν επηρεάζεται μόνο ψυχικά. Ακριβώς. Δηλαδή επηρεάζεται και η ψυχή και το σώμα. Και βλέπουμε πάρα πολλά τέτοια φαινόμενα στους χώρους εργασίας που πολλοί άνθρωποι δεν το εξωτερικεύουν γιατί φοβούνται μην έχουν κάποιες συνέπειες από τη διοίκηση. Επίσης, όταν υπάρχει φόρτος εργασίας, υπερβολικός φόρτος εργασίας και ακόμα περισσότερο όταν υπάρχει ασάφεια στο ρόλο, δηλαδή όταν σου αναθέτουν ένα ρόλο και δεν σου λένε ακριβώς τι πρέπει να κάνεις ή από την άλλη σου δίνουν πάρα πολλά καθήκοντα, δηλαδή πολυπλοκότητα των καθηκόντων, σε βάζουν συνέχεια σε διαφορετικές θέσεις. Όλο αυτό είσαι ένας άνθρωπος και εκεί πλήττεσαι και δεν μπορείς να ανταποκριθείς. Λένε ότι το εργασιακό άγχος
επηρεάζει και περισσότερο τις γυναίκες, γιατί λέει έχουν πολλαπλούς ρόλους. Φυσικά. Επειδή οι γυναίκες έχουν πολλαπλούς ρόλους, έτσι ακριβώς όπως το είπε Σάρια, δηλαδή δεν έχουν μόνο τον εργασιακό τους χώρο, έχουν τον οικογενειακό τους χώρο, έχουν τη φροντίδα των παιδιών, τη φροντίδα του σπιτιού. Πολλές φορές είναι και οι ίδιες φροντιστές των γονιών τους. Έχουν λοιπόν έναν τέτοιο βαρύτατο ρόλο και πολλές φορές δεν μπορούν να ανταποκριθούν όταν συμβαίνουν τέτοια φαινόμενα στον εργασιακό τους χώρο. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να μπορούν να εξαλειφθούν όλα αυτά τα φαινόμενα και φυσικά χρειάζεται η κατάλληλη μέριμνα και η κατάλληλη πρόληψη. Να μην ξεχάσουμε να πούμε ότι ακόμα και η λεκτική βία και η σεξουαλική παρενόχληση είναι από τους λόγους που οδηγούν σε αυτό το εργασιακό άγχος. Τι λες τώρα? Βέβαια. Είναι πολύ σημαντικό. Ακόμα και η λεκτική βία και η σεξουαλική παρενόχληση, που ευτυχώς πλέον υπάρχει το ανάλογο τμήμα που μπορεί να γίνουν κάποιες καταγγελίες, έτσι ώστε οι γυναίκες να μπορέσουν να φτάσουν σε ένα σημείο, οπότε να το βγάλουν από μέσα τους και να το καταγγείλουν, έτσι ώστε να έχει τις ανάλογες συνέπειες αυτός που προβαίνει σε αυτές τις ενέργειες. Σωστά. Και πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε αυτό? Πολύ ωραία ερώτηση. Μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε με διάφορες τεχνικές. Δηλαδή, όταν βλέπουμε ότι μας συμβαίνει όλο αυτό, θα πρέπει λίγο να βάζουμε ένα stop στον χώρο της εργασίας. Δηλαδή, θα πρέπει να υπάρχει μια οριοθέτηση. Θα πρέπει εξ αρχής να ξέρουμε τι ακριβώς θα κάνουμε στην εργασία μας και όλο αυτό να μην το κουβαλάμε μετά στο σπίτι. Στο σπίτι έχουμε άλλες δραστηριότητες να κάνουμε και μπορούμε να ασχοληθούμε και με τον εαυτό μας. Αυτό που λέμε η αυτοφροντίδα. Να φροντίσουμε τον εαυτό μας, να φροντίσουμε τα παιδιά μας, τον σύζυγό μας, τον σύντροφό μας, να βγούμε μια βόλτα, να κάνουμε ένα ταξίδι, να αθληθούμε, πολύ σημαντικό. Να κάνουμε μια δραστηριότητα που μας έτσι εμπνέει και μας συγκινεί. Μπορεί να μας αρέσει να πάμε να γραφτούμε σε ένα σύλλογο, να χορέψουμε, να μάθουμε ζωγραφική και όλα αυτά τα σχετικά. Ωραία όλα αυτά και σε ευχαριστούμε που πραγματικά τα μοιραστήκαμε και τα συζητήσαμε. Από εκεί και πέρα, τηλεθεατές, πάμε να περάσουμε στον ή στην. Πάμε να μιλήσουμε για την φιλοκαλία, όπου είναι ένας χώρος φτιαγμένος για χαλάρωση και φροντίδα. Σας προσφέρουν μοναδικές εμπειρίες ομορφιάς, ένα σύγχρονο κέντρο αισθητικής για γυναίκες και άντρες, με άνετο και κομψό περιβάλλον, άψογη εξυπηρέτηση, θεραπείες προσώπου και σώματος. Μερικές υπηρεσίες είναι αισθητική προσώπου σώματος, όπως είπαμε, αποτρίχωση, λέιζερ αλεξανδρίτη, φωτόλυση, μασάζ, καθαρισμός, ενυδάτωση, κρυοθεραπεία, οξυγονοθεραπεία, μεσοθεραπεία, περιποίηση άκρων και ένα σωρό άλλα. Τον χώρο αυτό μπορείτε να τον βρείτε Κερκύρας 19 στο Χαϊδάρι. Ένας υπέροχος χώρος που πραγματικά αξίζει για την ομορφιά σας. Πάμε να περάσουμε στον Autodanos. Αν ψάχνεις το επόμενο σου αυτοκίνητο, εδώ σε έχω. Σε αυτό το ολοκληρωμένο συγκρότημα του Autodano, με καινούργια και μεταχειρισμένα αμάξια, από το 1975 στην αγορά, σε αγορές, πωλήσεις και ανταλλαγές. Βρίσκεται Λεωφόρος Κωνσταντινουπόλεως 131 στο Περιστέρι. Είναι χωρίς προκαταβολή και με άμεση χρηματοδότηση, άμεση έγκριση και παράδοση, ελεγμένα και αξιόπιστα οχήματα και με εγγύηση. Το επόμενο σου αμάξι σε περιμένει. Εγώ αυτό που έχω να κάνω είναι να σου δώσω το τηλέφωνο. 210 57 501 33. Autodanos. Μετά, μέσω ίντερνετ. Πάμε να περάσουμε στον καλεσμένο μας. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιώργο Νούλα, δικηγόρο, διεθνολόγο και επιχειρηματία. Καλησπέρα. Τι μου κάνεις? Είμαι καλά, να σου δώσω συγχαρητήρια για τις συνεχιζόμενες καλές εκπομπές που πάλι γυρίζεις εδώ στη φιλόξενη συχνότητα του Alert.
Θέλω να μιλήσουμε για ένα βιβλίο Βεβαίως. που έγραψες και παρουσίασες 24 Φεβρουαρίου. Το λεγόμενο «Η αμφισημία των αποφάσεων των διεθνών δικαστηρίων για την αναγνώριση ΑΟΣ της υφαλοκρηπίδας σε νησιώτικα κράτη». Σωστά. Με αφορμή την προβληματική που έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια στην μεταξύ μας διαφορά μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Όπως τουλάχιστον η Ελλάδα αναγνωρίζει, η μοναδική διαφορά που έχουμε με την Τουρκία είναι η χωροθέτηση θαλασσίων ζωνών. Δηλαδή η υφαλοκρηπίδα και η αποκλειστική οικονομική ζώνη. Το βιβλίο αυτό πραγματεύεται τη διαφορά με την Τουρκία. Οι αποφάσεις που έχουν βγει σε διάφορες περιπτώσεις παρόμοιες με την ελληνοτουρκική διαφορά και ποιες είναι οι προσεγγίσεις των δικαστικών αποφάσεων. Θεωρώ, αγαπητή Άρια, ότι υπάρχουν λύσεις μη στρατιωτικές, υπάρχουν λύσεις που μπορούμε να δώσουμε με τη γείτονα χώρα, ακόμα και παρά την δική της πρωτοβουλία ή τη δική της συμμετοχή. Όχι στο δικαστήριο της Χάγης, το οποίο είναι ευρέως διαδεδομένο ότι η διαφορά μας μπορεί να λυθεί εκεί, αλλά στο αρμόδιο δικαστήριο που με βάση το δίκαιο της θάλασσας, το τελευταίο ισχύον, από το 1982 ψηφίστηκε η τελευταία σύμβαση που ισχύει μέχρι σήμερα, στο Ποντέκνο Μπέι, και αναφέρει ότι το αρμόδιο δικαστήριο για τη χωροθέτηση θαλασσίων ζωνών είναι μόνο το δικαστήριο του Αμβούργου. Στο δικαστήριο αυτό μπορούμε να υπαγάγουμε τη διαφορά μας σε συνεργασία με την Κύπρο και με τις χώρες που έχουμε υπογράψει ήδη συμφωνία, με την Αίγυπτο, με την Ιταλία, με το Λίβανο και με το Ισραήλ, και να σύρουμε σε de facto νομολογιακή θέση από την απόφαση αυτή, είτε η Τουρκία συμμετάσχει είτε όχι, μπορούμε να δώσουμε μια κατεύθυνση λύσης η οποία θα επιβάλλει το διεθνές δίκαιο στην Τουρκία. Παρά τις κινήσεις του Ντόναλντ Τραμπ για τη δημιουργία ξεχωριστού φορέα από τον ΟΗΕ, το λεγόμενο Συμβούλιο Ειρήνης, θεωρώ ότι και το Δικαστήριο του Δικαίου της Θάλασσας και τα δικαστήρια του ΟΗΕ συνεχίζουν να έχουν αποφάσεις οι οποίες είναι ισχυρές. Άλλωστε, ελάχιστες αποφάσεις δεν έχουν εφαρμοστεί από τις αποφάσεις που έχουν βγει από τα διεθνή δικαιοδοτικά όργανα. Και με αφορμή αυτό, με μια πάρα πολύ καλή παρουσίαση, με πάρα πολύ κόσμο και με εκλεκτούς καλεσμένους που κάναμε 24 του μηνός, νομίζω ότι δίνω αφορμή να ξετυλιχθεί αυτό το κουβάρι που λέγεται πώς μπορούμε να λύσουμε ειρηνικά τη διαφορά μας με την Τουρκία. Πώς? Με την παραπομπή της υποθέσεως που έχουμε της διαφοράς, να χωροθετήσουμε τις θαλάσσιες ζώνες μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας στο αρμόδιο διεθνές δικαστήριο που έχει έδρα το Αμβούργο. Αυτή είναι η πρόταση που δίνω και την αναλύω σε ένα εκτενές βιβλίο από τον κορυφαίο εκδοτικό οίκο στη θέματα αυτά, τον Νίκο Σάκουλα, ο οποίος, όπως όσοι έχουν βγάλει τη νομική, όσοι έχουν ασχοληθεί με θέματα νομικά και πολιτικά, θα ξέρουν ότι είναι ο κορυφαίος οίκος. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είχα την χαρά και την τιμή να φιλοξενήσει το σύγγραμμά μου αυτό, το πόνημά μου. Όπως να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Άγγελο τον Συρίγο, τον Στέλιο τον Περάκη, τον Αποστόλη τον Γέροντα, τον Γιάννη τον Εγκολφόπουλο, τους βουλευτές μας από το εξωτερικό που κάναν παρέμβαση από την Σουηδία, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, από τον Καναδά και από την Αυστραλία, τον Σπύρο τον Φλογαΐτη, τον επί σειρά ετών πρόεδρο του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης, και τον Δήμαρχο επίσης Καλύμνου, μας μίλησε για τα ήμια, τον Γιάννη τον Παπαγιάννη, τον δημοσιογράφο, και τον Νίκο τον Καραχάλιο, γνωστό επικοινωνιολόγο. Όλοι αυτοί και πάρα πολλοί κόσμος, επώνυμοι και ανώνυμοι, τίμησαν με την παρουσία τους την έκδοση του βιβλίου αυτού που έγινε στο Κολονάκι, στο Πνευματικό Κέντρο Μελιωτών, και θεωρώ ότι με αφορμή αυτό πολλές συζητήσεις, αναλύσεις και θα έλεγα διεξοδικές αναφορές μπορούν να γίνουν. Άλλωστε η βιβλιογραφία είναι πάρα πολύ μεγάλη, την οποία επισυνάπτω στο βιβλίο. Πόσο χρόνο σου πήρε? Πολύ. Παραπάνω από 1,5 με 2 χρόνια για να φτιαχτεί ένα ολοκληρωμένο σύγγραμμα, το οποίο μάλιστα δεν σου κρύβω ότι έτυχε της αναγνώρισης μέσω και ενός διδακτορικού. Είναι το τρίτο διδακτορικό το οποίο έχω κάνει, και για μένα ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία και το διδακτορικό και η αναγνώριση από τον Νίκο Σάκουλο ότι είναι πραγματικά σύγγραμμα που αξίζει να το διαβάσουν όλοι, και οι φοιτητές και οι πολίτες και οι πολιτικοί και οι πολιτικοί επιστήμονες, αλλά και ο απλός πολίτης, ο οποίος, κακά τα ψέματα, η βασική μας διαφορά στην επικαιρότητα πάντα με την Τουρκία είναι πώς θα επιπλέον μπορέσουμε χωρίς στρατιωτική εμπλοκή να λύσουμε τις διαφορές μας με την Τουρκία. Υπάρχει λύση, θα πούμε και άλλα τεχνικά σε άλλη εκπομπή, τι συμβαίνει με τα 12 ναυτικά μίλια, τι συμβαίνει με τα 6 ναυτικά μίλια, γιατί δεν θα αντιδράσει μόνο η Τουρκία εάν επεκτείνουμε στα 12 ναυτικά μίλια τα
τα εσωτερικά μας ύδατα. Υπάρχουν και άλλες δυνάμεις που έχουν συμφέροντα εκεί, όπως η Ρωσία καταρχήν και άλλες δυνάμεις. Θα τα συζητήσουμε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεις βήμα να πούμε για τα θέματα αυτά που είναι εξειδικευμένα μεν, αλλά αφορούν όλους τους Έλληνες. Γιατί όλοι οι Έλληνες τους καίει τι ακριβώς θα γίνει στο Αιγαίο. Μιλάει για γαλάζια πατρίδα ο Ερντογάν, μιλάνε οι Τούρκοι εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες για το θέμα των νησιών μας. Νομίζω ότι η κατεύθυνση λύσης που δίνει το βιβλίο αυτό ισχυροποιεί την ελληνική επιχειρηματολογία και στον κάθε έναν πολίτη που θα διαβάσει το βιβλίο αυτό δίνει ισχυρή γνώση και επιχειρήματα για το πώς μπορούμε, χωρίς, το ξαναλέω μια φορά, ένοπλη σύραξη, να ξεπεράσουμε τα προβλήματά μας με την Τουρκία. Ωραία. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω ένα μήνυμα για τις γυναίκες πριν Βεβαίως. συνεχίσουμε. Βεβαίως. Νομίζω ότι σήμερα είναι η κορυφαία μέρα των γυναικών. Είναι η 366η μέρα, διότι οι 365 προηγούμενες ημέρες ανήκουν και αυτές στη γυναίκα. Απλά σήμερα είναι η 366η μέρα. Χαίρομαι που εννοείται ότι με έκανε μητέρα. Η φίλη μου, η μητέρα μου, η γιαγιά μου, η σύντροφός μου, όλες οι γυναίκες του κόσμου μπορούν και προσδιορίζουν τη ζωή ενός άντρα, τη ζωή ενός ανθρώπου, τη ζωή ενός πολίτη, τη ζωή ενός επιστήμονα. Μας κάνουν πιο δυνατούς, πιο ισχυρούς, πιο ουσιαστικούς, πιο αποραγωγικούς. Χωρίς τις γυναίκες δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε. Είναι ό,τι πιο όμορφο μας έχει δώσει η φύση η γυναίκα. Και δεν θέλω να έχουμε καμία μορφή αντιπαράθεση. Γιατί ξέρεις, Άρια, είναι της μόδας πολύ να ακολουθείτε έμεσα ή άμεσα και κάποιοι να κερδοσκοπούν από αυτόν τον σεξισμό. Και σεξισμός δεν είναι μόνο κατά των γυναίκων, είναι και κατά των ανδρών. Η ισότητα των φύλων σημαίνει ίσες ευκαιρίες, ίσα δικαιώματα. Και εφόσον υπάρχουν ίσα δικαιώματα και ίσες ευκαιρίες, θεωρώ ότι μπορούμε να βρούμε ένα καλό μέλλον, ένα καλό αύριο, το οποίο έχει σχέση με την παρουσία της γυναίκας και του άντρα χέρι-χέρι στις επιστημονικές, κοινωνικές και συστηματικές, θα έλεγα, συμμαχίες, συνέργειες ή συνυπάρξεις που μπορούμε να υπάρχουν. Σε ευχαριστώ που ήσουν κοντά μας. Εγώ σε ευχαριστώ. Κάθε επιτυχία στην εκπομπή σου, που τη βλέπει πολλοί κόσμος, όπως πάντα. Να σου ευχηθώ και χρόνια πολλά για τη σημερινή ημέρα. Να είσαι πάντα δυναμική, λαμπρή και πετυχημένη, όπως έχω γνωρίσει πολλά χρόνια τώρα. Και να πω κάτι, μια αποκάλυψη θα κάνω για σένα στο κοινό. Είναι ο πιο σωστός άνθρωπος, η πιο σωστή φίλη που έχω γνωρίσει. Μπράβο στην Άρια. Είσαι γνήσια, Άρια, και αυτό πρέπει να το κρατήσουμε όλοι. Αυθεντική, έτσι. Λοιπόν, ευχαριστώ που ήσουν κοντά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σου. Πάμε να συνεχίσουμε με... Και έχουμε κοντά μας τον Εξικία Τριβουλίδη, όπου μας έχει κοσμήματα και αυτή τη φορά ο Απόλλωνας. Τον Θεό του φωτός, του εσωτερικού φωτός. Ο ήλιος που λέμε είναι αυτό που βλέπουμε, αλλά ο Απόλλων συμβολίζει τον ήλιο που έχουμε μέσα μας. Είναι Θεός που δεν κραυγάζει, φωτίζει. Και μέσα σε αυτό το φως ο άνθρωπος βλέπει όχι όσα θέλει να δει, αλλά όσα είναι έτοιμος και τα αντέχει. Γεννημένος στη Δήλο, που το νησί που δήλωσε σημαίνει ότι δήλωσε την παρουσία του, μαζί με την δίδυμη αδερφή του, την Αρτέμιδα, φέρει το μυστήριο της σταθερότητος, όπως τη Δήλο. Γι' αυτό η Δήλος έχει σταθερότητα. Η λύρα του δεν επιβάλλει ρυθμό, αλλά αποκαλύπτει τον ρυθμό ο οποίος μας μαθαίνει το μέτρο. Στους δελφούς ο λόγος του δεν δίνεται καθαρός. Δίνεται πάντα και πρέπει να τον αποσαφηνίσουμε. Γνώθεις αυτόν είναι να γνωρίσεις τον εαυτό σου. Μηδέν άγαν μέτρον άριστον. Να θυμάσαι τα όρια σου. Είναι Θεός των ορίων. Ο Απόλλων δεν τιμωρεί την άγνοια, αλλά την ύβρι. Ο Σφίβος είναι καθαρός, είναι εκείνος που διαλύει το μοίρασμα όχι με βία, αλλά με φως. Ο Απόλλων είναι το τόξο το τεντωμένο, που ανάμεσα στην πρόθεση και την πράξη το βέλος του δεν χάνει στόχο, γιατί ο στόχος είναι πρώτα εσωτερικός. Μυσταγωγικά, ο Απόλλων ζητά συντονισμό, όπως είπαμε πριν, με το μέτρο. Χώρος όπου το φως δεν κυριαρχεί, αλλά κατοικεί. Και τότε ο Θεός αποσύρεται, όχι επειδή έφυγε, αλλά επειδή πέρασε μέσα μας.
Και όλα αυτά που είπαμε τα μυσταγωγικά είναι εδώ στο κόσμημα μας. Έχουμε τις 7 ακτίνες του ηλίου σαν στέμμα. Είναι συλλεκτικό αριθμημένο. Αρχίζει από 20, 30, 40 και 60 ευρώ συλλεκτικό, που μέσω της εκπομπής παίρνει ο κόσμος το 10%. Και πάμε τώρα στο ποίημα μας. Απόλλων, Θεέ φωτός. Δε σε καλώ με φωνή, σε πλησιάζω με σιωπή. Απόλλων, έρχεσαι σε εκείνους που σιγούν, ώστε να ακούσουν το φως σου, της μουσικής των παλμό σου. Στην Δήλο γεννημένος, Θεέ φωτός, Αρτέμιδος δίδυμε αδελφέ, ήλιος λαμπρός. Η λύρα σου αποκαλύπτει το ρυθμό που ήδη στον κόσμο πάλεται. Όποιος την ακούσει μαθαίνει το μέτρο. Απ' τα πνευματικά σου βέλη βάλετε. Στους δελφούς ο λόγος σου κωδικοποιημένος, ο χρησμός σου είναι για αυτόν που είναι μοιημένος. Γνώθεις αυτόν, ενδοσκόπησες τον εαυτό σου. Μέτρον άριστον μηδέν άγαν, θυμήσου το όριό σου. Το βέλος σου δεν χάνει στόχο, γιατί ο στόχος είναι εσωτερικός, μυσταγωγικός. Απολώνιο πρόσταγμα το τρίπτυχο αυτό, λόγο με έργο, σκέψη με φως, επιθυμία με μέτρο. Λατρεία δεν ζητάς, αλλά συντονισμό. Όποιος βαδίζει με σένα σαν οδηγό, γίνεται και ο ίδιος μικρός ναός, χώρος όπου κυριαρχεί μέσα του το φως. Μπράβο. Εντάξει, με έχεις κάνει και ακούω ποίηματα. Ακούς ποίηση, Πρέπει κάποια στιγμή νομίζω να γράψω και ένα ποίημα για σένα. Κοίταξε, λίγο πιο απλοϊκά ελληνικά. Μη μου αρχίσεις τα Θα πρέπει να κάνουμε και μια πιο καθημερινή απόδοση. Εγώ το θέλω πιο απλό. Πιο απλό. Ωραία. ποιημένα. Κοίταξε, με προκαλείς. Θα γράψω ένα ποίημα και για σένα. Ναι, όχι τόσο... Όχι τόσο βαθιστόχαστο, κάτι πιο πολύ με την ομορφιά και με την καλοσύνη και την πραότητα που δείχνεις. Γιατί ο κόσμος ούτε σε ξέρει προσωπικά, που σε ξέρω αρκετά χρόνια, ας μην πούμε πόσα. Είσαι ένα πολύ όμορφο κορίτσι, αλλά και πολύ καλό κορίτσι. Δηλαδή είσαι μια ψυχούλα. Σκληρή μόνο όταν χρειάζεται. Παιδιά, έχουμε για τη σκληράδα. Έχεις σκληρά την τυπική. Άσε, γιατί νομίζω ότι είμαι καμιά αφελής, ρε. Όχι, δεν είσαι αφελής. Αλλά δεν είσαι μια κοπέλα που σου αρέσει πάντα να προβάλλεις τον κόσμο γύρω σου, δεν κοιτάς τον εαυτό σου μόνο κτλ. Εννοείται, όλα τα κοιτάζω. Και έτσι όλα τα κοιτάζω. Έτσι πρέπει, έτσι θα έπρεπε. Δεν ισχύει. Σωστά και δίκαια. Το ξέρεις. Όσο το δυνατόν. Αυτό. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω που είσαι κοντά μας εντωμεταξύ. Χαρά δική μου. Μας έδωσες πολύ ποίηση, πολύ πόνο. Ειλικρινά σε ακούω και μένω κόκαλο κάθε φορά. Ευχαριστώ. Και πολύ ωραία η δουλειά σου. Να πούμε στους τηλεθεατές ένα 10%, άμα πούνε το όνομά μου. Εννοείται. Ένα 10% για να αποκτήσετε τα κοσμήματα του Απόλλωνα. Που είναι αρχίζει 20, 30, 40 και 60 ευρώ το μεγαλύτερο. Είναι αριθμημένα συλλεκτικά με κράμα χαλκού και κασίτερου, όπως τα αρχαία νομίσματα, τα όπλα, οι πανοπλίες μας, τα αρχαία ελληνικά αγάλματα. Ωραία. Σε ευχαριστώ που ήσουν κοντά μας και πάμε εμείς να συνεχίσουμε γιατί έχουμε... Πάμε να περάσουμε στον κύριο Γιώργο Πάπα και στη Μέρη, όπου σήμερα και η μέρα της γυναίκας. Έτσι. Παγκόσμιες, τι ωραίες αυτές οι παγκόσμιες ημέρες και σήμερα γιορτάζουμε
εσάς τις γυναίκες που έχετε προσφέρει πολλά και που θα ήθελα να περάσω ένα μήνυμα πριν δώσω το λόγο στη Μαρία, ότι η Eurostat είπε το 2025 ότι γεννηθήκαν πολύ λιγότερες γυναίκες και μόνο αυτό θέλει προσοχή. Αλλά πλην όμως σήμερα, επειδή είναι η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, θα μας πει κάποια πράγματα. Πολύ σωστά, 8 Μαρτίου, Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, και να υπενθυμίσουμε φυσικά ότι οι γυναίκες καλούνται να τα φέρουν εις πέρας όλα μόνες τους, φυσικά δέχονται πολλές διακρίσεις και καλούνται να είναι δυναμικές αλλά όχι απειλητικές. Αυτή η πίεση φυσικά φαίνεται και στις σχέσεις. Βλέπουμε γυναίκες να μένουν σε καταστάσεις που δεν τις καλύπτουν, μόνο και μόνο για να μην μείνουν μόνες τους ή για να μην χαρακτηριστούν δύσκολες. Στα γραφεία Γνωριμιών Πάπας όμως οι προθέσεις είναι ξεκάθαρες και είμαστε εδώ εμείς για να προσφέρουμε εξατομικευμένες λύσεις. Το νόημα κυρίως της ημέρας είναι ότι οι γυναίκες δεν χρειάζεται να προσαρμοστούν για να αγαπηθούν. Χρειάζεται να αγαπούν τον εαυτό τους και να σέβονται τις επιλογές τους. Πάμε τώρα, κύριε Πάπα, να προχωρήσουμε σε κάποια μέλη μας. Ωραία. Να πω εγώ για μια χειρούργο οδοντίατρο, η οποία είναι 55χρονη, είναι εντυπωσιακή, είναι γυμνασμένη, με εκφραστικό πρόσωπο και πανέμορφο χαμόγελο, γλυκομίλητη, οξυδερκής, με θετική στάση ζωής, αξιόλογη καριέρα βέβαια, λατρεύει την ποιοτική συντροφιά, τα ταξίδια και το κολύμπι, έχει μηνιαίο εισόδημα από την εργασία της και από ακίνητη περιουσία 20.000 ευρώ. Το ιατρείο της βρίσκεται στα νότια προάστια και αναζητά σύντροφο ζωής με νεανική εμφάνιση και ισχυρή προσωπικότητα. Ο κωδικός της αγγελίας της φίλης μας είναι 8.027. Μπορείτε να μας βρίσκετε και στα social media καθώς και στο ηλεκτρονικό μας γραφείο που είναι www.papas.gr. Συνέχισε, Μαρία. Λοιπόν, πάμε τώρα να περάσουμε στα μέλη μας από όλη την Ελλάδα, σε μια 25χρονη πανέμορφη ιδιωτική υπάλληλο με σπουδές στις παιδαγωγικές επιστήμες. Είναι ψηλή, με ύψος 1,72, λεπτή και με ελκυστικό χαμόγελο και ευφυές χιούμορ. Είναι δραστήρια, αγαπά τη λογοτεχνία και τα ταξίδια, είναι οικονομικά ανεξάρτητη, με σημαντική ακίνητη πατρική περιουσία και επιθυμεί σύντροφο ζωής ευπαρουσίαστο, ψηλό, μορφωμένο και με συγκροτημένη προσωπικότητα. Ο κωδικός είναι 8.098-68. Ωραία. Επιχειρηματίας 50χρονος που δραστηριοποιείται στο χώρο των σκαφών αναψυχής, είναι ψηλός, αρενοπός, μορφωμένος, με χιούμορ και καλή διάθεση, έχει αγαπημένες συνήθειες το τζόκινγκ, τα ταξίδια στο εξωτερικό, καθώς επίσης του αρέσει και ο ποιοτικός κινηματογράφος. Έχει ένα πολύ μεγάλο μηνιαίο εισόδημα από τις δραστηριότητές του, σημαντικότατη ακίνητη περιουσία και επιθυμεί σύντροφο ζωής, η οποία να είναι ευπαρουσίαστη, να είναι κοινωνική και ευχάριστη. Ο κωδικός είναι 900-208. Μπαίνοντας στο site και πληκτρολογώντας τον κωδικό μπορείτε να δείξετε ενδιαφέρον εσείς οι κυρίες που σας ενδιαφέρει αυτό το συγκεκριμένο άτομο. Καλώς. Θα περάσω στην 28χρονη δημόσιο υπάλληλο από τις Σέρρες, η οποία είναι πανέμορφη, καστανόξανθη με πράσινα μάτια, δυναμική, ευχάριστη, εξωστρεφής, με αγαπημένες συνήθειες στο χορό, τη γυμναστική, τον ποιοτικό κινηματογράφο και επιθυμεί σύντροφο ζωής ευπαρουσίαστο, σοβαρό και κατά προτίμηση στρατιωτικό. Ο κωδικός είναι 8.098-69. Θα προχωρήσω τώρα στον 36χρονο ιδιωτικό υπάλληλο από τη Βιωτία, ο οποίος είναι πολύ εμφανίσιμος, εργατικός, κατασταλαγμένος, ζωόφιλος και εφησιολάτρης, με αγαπημένες συνήθειες την πεζοπορία και τις εκδρομές. Είναι οικονομικά ανεξάρτητος και επιθυμεί σύντροφο ζωής χωρίς υποχρεώσεις και καλού χαρακτήρα. Ο κωδικός είναι 90-100-94. Να πω εδώ, Μαρία, ότι όλα μας στα social media βρισκόμαστε στο Facebook, στο TikTok, στο Instagram, σε όλες τις πλατφόρμες όπου σαν γνωριμίες Πάπας αφενός μεν παρουσιάζουμε τις αγγελίες μας, τις εκπομπές τις οποίες παρουσιάζουμε στο YouTube γνωριμίες συνοικές ή Πάπας. Ακολουθήστε μας γιατί κάνουμε πολλά giveaway, έτσι, δίνουμε διάφορες δυνατότητες
σε όσους μας ακολουθούν για πολύ ωραία δώρα, να το πούμε. Υψηλόβαθμος τέλεχος πολυεθνικής εταιρείας, η κοπέλα αυτή είναι 38 ετών. Είναι καλήγραμμη, ψηλή, γοητευτική, γόνος επώνυμης αθηναϊκής οικογένειας. Η οικογένειά της είναι πολύ γνωστοί επιχειρηματίες. Η ίδια δε είναι φιλαλίδης, έχει αγαπημένες συνήθειες τον εθελοντισμό, της αρέσουν σαν χόμπι και η κολύμβηση, τα ταξίδια στο εξωτερικό κλπ. Να πούμε ότι το μηνιαίο της εισόδημα είναι 15.000 ευρώ και από την εργασία της στη διεθνή αυτή εταιρεία, αλλά και από διάφορα εισοδήματα. Μένει στο Παλαιό Φάληρο και επιθυμεί σύντροφο ζωής, ο οποίος να είναι ευπαρουσίαστος, μορφωμένος και σε ανάλογη ηλικία να δημιουργήσει μια πολύ όμορφη οικογένεια. Ο κωδικός είναι 8.028. Πολύ ωραία. Να προχωρήσω σε 38χρονο διευθυντή πωλήσεων σε οικογενειακή επιχείρηση στο χώρο του κοσμήματος. Είναι μόνιμος κάτοικος Κύπρου με ακίνητη περιουσία σε Κύπρο και Ελλάδα. Είναι εμφανίσιμος και λάτρης της ζωγραφικής και της βυζαντινής μουσικής, που αναζητά φυσικά και αυτός σύντροφο ζωής. Ο κωδικός είναι 90-10-104. Και να κλείσουμε την ενότητά μας με την προτροπή, μια και είναι σήμερα η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας, ότι μπορούν και έχουν δείξει ότι μπορούν να τα καταφέρουν, να προσπαθήσουμε αυτή την υπογεννητικότητα που παρουσιάζεται στον ελλαδικό χώρο να τη μειώσουμε. Και αυτό πώς μπορεί να γίνει? Ερχόμενοι στα γραφεία και δημιουργώντας ευτυχισμένες οικογένειες. Έτσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας και εμείς πάμε να περάσουμε. Πάμε να περάσουμε στην καλεσμένη μας, την Εύη Παπαμιχάλη, όπου influencer. Και θα μου πεις influencer, αλλά η influencer ακούγεται. Σωστά? Είναι η διασημότητα της νέας εποχής. Είναι επάγγελμα πλέον αυτό. Εύη Παπαμιχάλη κοντά μας. Ναι. Θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησε η πορεία σου στα social media. Εγώ αρχικά ξεκίνησα έτσι χαλαρά να ανεβάζω φωτογραφίες. Μου άρεσε πάρα πολύ η φωτογραφία, αλλά εντάξει, 10-15 φορές φωτογραφία κούρασε αυτό και με εμένα βασικά, οπότε ήθελα κάπως να το εξελίξω. Και άρχισα λίγο έτσι TikTok, βιντεάκια, έβαζα δηλαδή το χαβαλέ μου στο TikTok. Αλλά προκαλείς όμως. Έχεις προκαλέσει κόσμο. Κοίτα, εντάξει, αν δεν προκαλέσεις λίγο, πώς θα γίνει ντόρος? Δεν γίνεται. Ναι, ο ντόρος θέλει να προκαλέσει, αλήθεια. Θέλει λίγο. Τι ήταν αυτό που σε ξεχώρισε και σε έκανε να συνδεθείς με το κοινό σου? Θεωρώ ότι πέρα από την εμφάνιση, γιατί πάρα πολλές κοπέλες μπορεί να είναι όμορφες, να έχουν ωραίες φωτογραφίες, ωραία βιντεάκια, έτσι, να έχουν πολύ όμορφο σώμα και αυτά, είναι ότι έχουν ιδιαίτερο στυλ τρόλ. Άμα κάποιος δει και παρακολουθήσει τα βίντεο μου, θα αναρωτιέται, αυτή κάνει πλάκα, μιλάει σοβαρά, τι λέει, γελάνε άλλοι, ξέρω εγώ, άλλοι εκνευρίζονται. Γενικά προκαλώ πολλά συναισθήματα, νομίζω. Καλό είναι αυτό. Ναι, καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό. Και διαφορετικά, πολύ διαφορετικά. Στα social, showbiz και όχι μόνο, τόσα χρόνια που παρακολουθούμε και τώρα που υπάρχει και μεγάλη έξαρση, που μια στιγμή που υπάρχουν και κάποιοι που την έχουν δει και σκηνοθέτες χωρίς να είναι. Λέμε τώρα. Να κάνουμε και λίγο μπιφ. Τώρα που τα μάθαμε. Κοίτα, εγώ μπορώ να τη δω λίγο σκηνοθέτη, γιατί φτιάχνω τα βίντεο μου. Έτσι, κάνω τη σκηνοθετική οπτική. Οπότε, ναι, και εγώ την έχω δει λίγο σκηνοθέτης. Ναι, αλλά κάνεις βίντεο σε όλο καριέρα. Υπάρχουν και άλλα που μια στιγμή βλέπεις ξεπετάγονται δεξιά-αριστερά και λες τι έγινε, ρε παιδιά. Δεν ξέρω, αυτό το μπιφ δεν μπορεί να... Λοιπόν, για να έχουμε να λέμε. Πάμε τώρα όμως σε σένα, γιατί εμείς σε φέραμε εδώ για να συγκεντρωθούμε σε σένα. Πώς διαχειρίζεσαι τα αρνητικά σχόλια ή την κριτική, είτε θετική είτε αρνητική? Γενικά, όπως όλοι οι άνθρωποι στην αρχή, εγώ στεναχωριόμουν πάρα πολύ άμα με βρίζανε και έγραφανε τις κακίες τους, είτε για το χαρακτήρα μου, για το σώμα μου, για την ηθική μου, για οτιδήποτε. Πλέον διαβάζω τα σχόλια και με περισσεί έτσι...
Δεν δίνεις βάση. Καμία βάση, ναι, καμία βάση. Γελάω, πολλές φορές κάθομαι, τα διαβάζω και γελάω και λέω τι μου γράψε τώρα αυτός. Λες, τι είναι αυτά. Ναι, είναι αστεία πια. Η Έφη που βλέπουμε στο περιεχόμενό σου, είσαι έτσι και στην πραγματική ζωή? Στην πραγματική ζωή έτσι είμαι μόνο με τα πάρα πολύ κοντινά μου άτομα, τα οποία είναι πάρα πολύ λίγα. Είναι ελάχιστα τα κοντινά μου άτομα, δηλαδή δεν είμαι καθόλου κοινωνική, έτσι να έχω πολύ κόσμο στη ζωή μου, είναι πολύ λίγοι. Γι' αυτό όχι, για να πούμε γενικότερα, όχι, δεν είμαι έτσι. Είμαι μια πολύ συναισθαλμένη, έτσι, σοβαρή, ήσυχη κοπέλα, που πολλές φορές μπορεί να είμαι κάπου και να με ξεχνάνε γιατί δεν κάνω φασαρία καθόλου, δεν μιλάω καθόλου. Αλήθεια. Ναι. Συντροπαλή θα έλεγα. Αλήθεια τώρα. Ναι, συντροπαλή. Με τρολάει. Ναι, είμαι συντροπαλή σε σημείο που νομίζουν το αντίθετο. Γιατί δεν μιλάω, δεν ξεκινάω συζητήσεις. Όχι επειδή. Και νομίζουν ότι είμαι σνόμπ. Σου λέει αυτή τώρα καλά, ψωνάρα, δεν μας μιλάει. Ενώ εγώ είναι ότι απλά ντρέπομαι να αρχίζω συζητήσεις έτσι και να μιλάω σε ανθρώπους. Είμαι πιο. Θέλεις να ξεκινήσει ο άλλος να Θέλω να ξεκινήσει ο άλλος, ναι. Έχουν υπάρξει στιγμές που έχεις νιώσει πίεση με όλο αυτό? Γιατί ασχολείσαι κάθε μέρα. Σε βλέπουν συνέχεια ενεργοί. Όλο αυτό σου φέρνει πίεση εσένα? Όχι, δεν θα έλεγα ότι με φέρνει πίεση τόσο, γιατί είναι κάτι που μου αρέσει. Αλλά, από τη στιγμή, αλλά όμως, πολλές φορές, άμα κάτι σου αρέσει πολύ και το κάνεις δυνατά, ας πούμε, και αυτά και πρέπει να το κάνεις, μετά μπορεί να σε χαθείς αυτό που σου αρέσει. Αλλά εγώ δεν έχω έρθει σε αυτή τη φάση ακόμα, ευτυχώς. Ακόμα νιώθω ότι πρέπει μεν να ανεβάζω συνέχεια, αλλά το θέλω κιόλας. Οπότε λες. Εντάξει. Χορεύω. Και έχεις σκεφτεί να κάνεις κάτι παραπάνω, δηλαδή, το ταλέντο σου αυτό, γιατί σε βλέπουμε να παίρνεις και ρόλους μικρούς σε βίντεο διάφορα τελευταία. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ασχοληθείς με κάτι παραπάνω, όπως ηθοποιός, να πας? Μου άρεσε το κωμικό, ας πούμε. Ναι. Να κάνω κάτι stand-up θα μπορούσα. Θα μου άρεσε, το έχω σκεφτεί, εντάξει, ακόμα δεν το έχω εξελίξει τόσο για να πω είμαι έτοιμη να κάνω stand-up, αλλά είναι κάτι που ίσως μπορούσα με την πάροδο του χρόνου και με το... Μπορείς να συνεργαστείς με κάποιο άτομο που κάνει ήδη. Που κάνει ήδη, ναι, και σιγά σιγά να μπω στα κόλπα και η παρουσίαση θα μ' άρεσε, αλλά με έναν δικό μου στυλ. Δηλαδή να παρουσιάζω, αλλά με τρολίστικο στυλ, με χαβαλεδίστικο στυλ. Όχι σοβαρό. Ψυχαγωγικό. Πολύ ψυχαγωγικό, ναι. Στο ψυχαγωγικό. Ναι. Σου ταιριάζει κιόλας. Θέλεις να πεις τι δεν βλέπει ο κόσμος μέσα από τα social σου? Σίγουρα αυτό που είπα προηγουμένως, ότι είμαι μια κοπέλα πολύ συναισθαλμένη, καθόλου κοινωνική, ντροπαλή, που δεν έχω σχέση δηλαδή στην κοινωνική μου ζωή με αυτό που παρουσιάζω στα social, αλλά έχω στους πάρα πολύ κοντινούς μου ανθρώπους, οι οποίοι είναι πολύ λίγοι. Οκ. Θέλω να σε ευχαριστήσω κοντά μας. Σε παρακολουθούμε. Έχεις κάνει τον τόρο σου, οπότε έχεις ακουστεί. Περιμένουμε και την δημιουργικότητά σου. Μια στιγμή να σε δούμε και σε stand-up. Θα μου άρεσε κάποια στιγμή να γίνει κι αυτό, ναι. Γιατί όχι, αφού έχεις πάρει φόρα. Και εμείς είμαστε εδώ για να παίρνουμε φόρα. Έτσι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ που ήσουν κοντά μας. Να είσαι καλά, εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και πάμε να συνεχίσουμε στα κορίτσια μου. Δεν σας έχω μία, σας έχω δύο, τρεις, τέσσερις γυναίκες. Γιορτάζουμε σήμερα την ημέρα της γυναίκας. Μαρία Ελένη Τένια και Σταματίνα Γιασαμί. Θα ξεκινήσουμε με τη Μαρία μας. Όποιος δεν έχει έρθει στην εκπομπή της Άριας, χάνει, να ξέρετε. Πολύ γέλιο, πάρα πολύ γέλιο. Όπως και τώρα εδώ είμαστε, οι τρεις Χάριτες και η Μπεμπέκα. Έτσι. Για πες, Μπεμπέκα μας. Οπωσδήποτε. Να μιλήσουμε για το μπαϊλαγιάζ, το οποίο έφερε μία άλλη νότα στην κομμωτική. Εγώ όταν έμαθα τον μπαϊλαγιάζ ένιωθα ότι ολοκληρώθηκα ως κομμότρια. Γιατί σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις τα πάντα. Να δημιουργήσεις σε κοντό μαλλί, σε μακρύ μαλλί, σε μέτριο μαλλί
και όλα να είναι διαφορετικά το ένα με το άλλο. Δεν είναι όπως το αλουμινόχαρτο που το έβαλες, και το λέω πλέον εργοστασίου δουλειά. Έχεις φαντασία, δημιουργείς, κάνεις το κούρεμά σου και απάνω στο κούρεμά σου κάνεις και τα σβησίματα που θέλεις μέσα με τον μπαλεγιάζ. Ωραία. Και να πω κάτι χιουμοριστικό, εκείνο το διάστημα έβαφα, θυμάμαι, έκανα ιαλότουβλα και έκανα το χέρι μου με τα χωρίσματα στο ιαλότουβλο για να κάνω την προθέρμανση για να μάθω τον μπαλεγιάζ. Α, ναι. Α, τέτοια έκανε. Από κάπου μαθαίνουμε. Είναι φανταστικό. Είναι η προθέρμανση. Λοιπόν, Ελένη μας. Γεια σου, Άρια. Λοιπόν, επέλεξα να παρουσιάσουμε μία πολύ γρήγορη και εύκολη προετοιμασία γεύματος. Θα μας ανοίξει την όρεξη. Έχει βάση την αλκαλική διατροφή. Βέβαια, είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη και το μεταβατικό στάδιο. Οπότε είναι ελαφρώς όξινα κάποια υλικά, αλλά αντιφλεγμονώδες. Οπότε θα παρουσιάσουμε τους κολοκυθοκευτέδες. Ωραία, για πες μας. Το κύριο υλικό που θα αντικαταστούμε το λευκό αλεύρι και το αυγό με ρεβιθάλευρο. Α, ναι. Δηλαδή βγάζουμε με ρεβιθάλευρο. Το λευκό αλεύρι στην ουσία δεν προσφέρει κάποια θρεπτική αξία. Είναι φλεγμονώδες. Επίσης το αυγό το απορρίπτουμε και με το ρεβιθάλευρο καλύπτει, πετυχαίνουμε μια πιο αφράτη ζύμη και είναι το κύριο αλεύρι μας για τους κολοκυθοκευτέδες. Έχουμε το τριμμένο κολοκυθάκι, ψιλοκομμένα φρέσκα κρεμμυδάκια, άνηθο, ρίγανη, θαλασσινό αλάτι, φυσικό νερό πηγής και μπορούμε να το τηγανίσουμε ή ψητά στο φούρνο και αντί για ελαιόλαδο προτείνουμε το σισαμέλαιο που έχει μεγαλύτερη ανθεκτικότητα σε υψηλή θερμοκρασία και πετυχαίνουμε την παραδοσιακή προετοιμασία, τη γεύση την ελληνική χωρίς φλεγμονώδες υλικά. Και όσοι είναι σε πιο προχωρημένο στάδιο, αντί για το αλεύρι ρεβιθιού, μπορεί να χρησιμοποιήσει, εγώ προτείνω σαν, αντί για αλεύρι δηλαδή, μπορεί να βάλει τρίμα από καρύδι και baby bananas. Ωραία. Εγώ πάλι προτείνω να μας μαγειρεύσεις να δοκιμάσουμε. Και να μας φέρεις εδώ στο στούντιο. Σωστό. Τένια μου. Εγώ θα αναφέρω 3 tips για ενίσχυση ανοσοποιητικού και για πρόληψη. Για πες. Λοιπόν, μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας ένα σιρόπι, το οποίο έχει ιδιότητα, τέλος πάντων, τα στοιχεία του είναι κρεμμύδι και μέλι. Τα αφήνουμε σε ένα βαζάκι, κόβουμε το κρεμμύδι, το ψιλοκόβουμε. Ωραία. 8 με 12 ώρες και το ζουμί αυτό το κρατάμε για ενίσχυση ανοσοποιητικού. Δηλαδή, πίνουμε 1 κουταλιά τη σούπα την ημέρα και βοηθάει στο να μην κρυώσουμε. Και σε περίπτωση που κρυώσουμε, επίσης μπορούμε να το πάρουμε 3 φορές την ημέρα. Ένα άλλο είναι το αλατόνερο. Και πριν και μετά, άμα μας ξεκινήσει ο λαιμός, 3 φορές την ημέρα. Και άλλο ένα, μπορούμε να ζεστάνουμε ρακί, ό,τι σχετίζεται με υνοπνευματώδη ποτά, να το πω έτσι. Ρακί, τσικουδιά. Νομίζω είναι το ίδιο. Όχι, δεν είναι το ίδιο, έχουν διαφορά μεταξύ τους. Έχουν διαφορά. Ίσα-ίσα που το ζεσταίνεις στο μπρίκι, βάζεις ένα σφινάκι λίγο μέλι και κουρκουμά και το πίνεις και σε περίπτωση που σε γυροφέρνει το μικρόβιο, στα καίει όλα. Αυτά από μένα. Κρήτη. Αυτό ακριβώς. Σταματίνα μας. Λοιπόν, μπήκαμε στο πιο ερωτικό μήνα και δεν μπορούμε να μην αναφερθούμε στα φυτά του έρωτα, τα οποία είναι τα εξής. Για πες. Είναι το τριαντάφυλλο, που συμβολίζει το πάθος και την αγάπη. Είναι η ορχιδέα, το οποίο συμβολίζει τον αισθησιασμό και την πολυτέλεια. Είναι το ανθούριο, που συμβολίζει τον έρωτα γιατί μοιάζει με καρδιά. Είναι η καμέλια. Είναι η καμέλια γιατί συμβολίζει τη λατρεία και τη βαθιά αγάπη. Έχουμε επίσης την τουλίπα που συμβολίζει τον τέλειο έρωτα. Έχουμε το γιασεμινί. Αυτά μας κάνει. Γιασεμινί. Αυτά μας κάνει. Θα γεμίσει η καρδιά σου. Έχουμε
Επειδή αναφερθήκαμε στις καρδούλες, οπότε λέω κάτσε να αναφερθώ και στο συγκεκριμένο φυτό. Έχουμε το γιασεμί, το οποίο συμβολίζει το ρομαντισμό λόγω του αρώματός του. Και έχουμε και τη μυρτιά που συμβολίζει την πίστη και την αγνότητα. Τώρα τις φροντίδες τους. Λοιπόν, θέλουν όλα άφθονο φως, όχι όμως απότομη έκθεση στον ήλιο. Κυρίως την περίοδο που είναι πολύ αυξημένες θερμοκρασίες. Το πότισμα να γίνεται όταν στεγνώνει το χώμα, να μην φαίνεται σαν να είναι λασπόδες. Επίσης, το ανθούριο και το γιασεμί θέλει σίγουρα υγρασία, περίπου να κυμαίνεται 60 με 80%. Και η γλάστρα να έχει καλή αποστράγγιση. Η θερμοκρασία περιβάλλοντος να κυμαίνεται 18 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Η λίπανση τώρα. Η λίπανση, τι γίνεται. Λοιπόν, στο τριαντάφυλλο χρειάζεται οργανικό λίπασμα, χαμηλό σε άζωτο, για ανθοφορία. Το ανθούριο χρειάζεται υγρό λίπασμα και να γίνεται στη μισή δόση μία φορά το μήνα. Η ορχιδέα χρειάζεται ειδικό λίπασμα και να είναι πάντα αραιωμένο, για να μην καεί, έτσι, γιατί είναι ιδιαίτερο φυτό. Η καμέλια χρειάζεται λίπασμα για οξύφυλλα. Το γιασεμί θέλει... Γενικά το κάθε ένα θέλει το δικό του λίπασμα. Ακριβώς. Λίπασμα, ύφασμα. Δεν πειράζει. Λίπασμα. Λοιπόν, το γιασεμί... Με τόση λεπτομέρεια είπα να σπάσω το πάγο. Λοιπόν. Το γιασεμί χρειάζεται λίπανση μέχρι τέλη Φεβρουαρίου και η μυρτιά χρειάζεται ισορροπημένη λίπανση. Σίγουρα δεν θέλει λίπανση η τουλίπα, γιατί είναι ο βολβός του, κρατάει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Και γενικά μαραμένα και στρεσαρισμένα φυτά δεν γίνεται να τα λιπαίνουμε. Σωστά. Και ένα τελευταίο tips. Άντε, πες το κι αυτό. Τελευταίο είναι. Καλό αυτά τα φυτά του έρωτα να τα προσφέρουμε σε γλάστρα, γιατί κρατάνε περισσότερο και είναι και πιο... Έτσι, είναι ένα δώρο που εντυπωσιάζει. Και εκτός αυτού, καλό είναι να, επειδή είναι φυτά εσωτερικού χώρου κάποια, να τα καθαρίζουμε τα φύλλα τους και να μην τα βάζουμε κοντά στο καλοριφέρ και σε ρέματα. Ευχαριστούμε, Θωμανή. Να σας πω κάτι, το κοριτσάκι μας τα λέει πολύ ωραία, γιατί το φυτό, έχετε δει που παίρνουν φυτά μετά, μαραίνονται. Άμα δεν δεις και τη λεπτομέρειά του, πού να το έχεις πράσινο. Θέλει τις κατάλληλες συνθήκες, όπως και εδώ. Και εσύ τα ξέρεις, εσύ κομμωτική χρόνια, τα πάντα τις κατάλληλες συνθήκες. Βέβαια, βέβαια. Έτσι, είναι. Αλλά η Κρήτη, ρομαντική. Κρήτη, αγαπημένη. Δεν μου έκανε. Ξεκινάμε με τη Μάνη και καταλήγουμε στην Κρήτη. Σε μένα καταλήγεται. Ελένη Θωμοπούλου, που ασχολείσαι με αλκαλική διατροφή. Να πούμε λίγο την ειδικότητά σου στον κόσμο. Δεν την είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Είμαι αισθητικός και ολιστική θεραπεύτρια και εξειδικεύομαι και στην αλκαλική διατροφή, που έχω υιοθετήσει αυτόν τον τρόπο ζωής εδώ και πάνω από 15 χρόνια. Που ξεκίνησε ως αποτοξίνωση και έγινε τρόπος ζωής και πλέον αντανακλάται και στην εργασία μου. Αρχικά, να πούμε ότι η διατροφή μας παίζει μεγάλο ρόλο, ακόμη και στο δέρμα μας. Απόλυτα. Το κοριτσάκι που έχω εδώ απέναντί μου λάμπει αυτή τη στιγμή. Θες να πεις ότι εμείς δεν λάμπουμε, δηλαδή? Όχι. Είμαστε πολύ λαμπερή παρέα. Θα ζητήσουμε παρεξήγηση, δηλαδή. Βρέσει. Κάτσε με το παρεξηγήσουμε. Αρχικά, θέλω να σου πω ότι όταν προσέχεις ιδιαίτερα και στην διατροφή, δείχνεται και στο δέρμα σου, ρε παιδί μου. Όταν κοιμάσαι περισσότερο, δηλαδή σωστά. Αν προσέχεις λίγο, θα φανεί και πάνω σου. Αν τώρα κάθεσαι ξενυχτάς, θα φανεί στα μάτια σου πώς να το κάνουμε. Πρέπει να προσέχουμε για να έχουμε. Θέλει το φρουτάκι, θέλει το ένα, θέλει το άλλο. Ισχύει απόλυτα, για να ρέει η ζωτική ενέργεια αρμονικά και να εκπέμπει και προς τα έξω. Έτσι. Λοιπόν, εμείς, τηλεθεατές, με τα κορίτσια μας εδώ, δώστε όλες ένα χαιρέτισμα. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά. Έτσι, χρόνια πολλά, σας αγαπάμε. Αξιολάτρευτες όλες, δυναμικές. Πάμε μπροστά.
Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. If you need my loving,